Κοντινάζει ελαφρά, έρχεται στο 1 μέτρο. Δείχνει στην κάμερα να ζουμάρει κέντρο. Παίρνει πόζα και ρωτάει από πού είσαι και πού πας. Γιατί χαμόγελα, γιατί έτσι γουστάρω. Κάτω απ' του νόμου το μάτι, στέκομαι και ποζάρω. Χαμογελάω χωρίς δεύτερη σκέψη, αλλιώς ρουφιάνε θα μου σάλεψει. Πήγες στο σπίτι μου και στη δουλειά μου, στο σχολείο, στο κρεβάτι μου και στη κοιλιά μου, στα όνειρά μου. Ξέρεις τι αγοράζω και τι πουλάω, μη με ρωτάς λοιπόν γιατί χαμογελάω. Γιατί έτσι απλά γουστάρω. Στα σοβαρά δεν πρόκειται ποτέ μου να σε πάρω. Θα σπάω πλάκα με τη μεγάλη σου ανασφάλεια. Όσο μαλάκα θα με κλειδώνεις για ασφάλεια. Στην κοινωνία την αγνή μη διαφθείρω. Θα με κυκλώνεις με 1000 μάτια γύρω. Να ζαλίζομαι και κουρασμένος να σ' αφήνω με ρουφιάνε πλήγομαι. Γελάω γιατί θίγομαι. Εντάξει ποτέ δεν ένιωσα ελεύθερος. Ακόμα κι σε αυτό έρχεσαι δεύτερος πρώτα. Με στριμωχνέ η λογική μου, όμως τα βρισκάμε ήταν δική μου. Εσύ από ποιο χρονοτούλαβο ξεφύτρωσες. Γιατί μ' ανέβηκες στην πλάτη και με κοίτωσες. Στάρεις, με γλίτωσες, θα στο φυλάω. Θα σε τρελάνω, θα σου χαμογελάω. Κάμερα στραμμένη πάνω στις πόλεις στο κέντρο. Κι ένας μπάτσος μου έρχεται στο 1 μέτρο. Παίρνει πόζα και ρωτάει από πού είσαι και πού πας. Γιατί χαμογελάς. Στο πά και πριν γιατί έτσι γουστάρω. Φτιάχνω χαμόγελο στη φάτσα μου και σου ποζάρω. Γράψα με βίντεο να με κολλήσεις στον τοίχο. Κι αν είναι λίγα τα πιστήρια και θέλεις και ήχο. Χτίσε αυτή όταν χτυπήσει το κινητό μου. Έτσι τα ξέρεις το κάθε μυστικό μου. Έχω και στο σκληρό μου δίσκο κάτι αρχεία. Μα μπει στο σπίτι μας κάνε λιγάκι ησυχία. Εγώ ένα σκύλο που χυμάει στους ρουφιάνους. Μόνο μου φέρε παρτάλια. Έναν πριν από κάνα χρόνο. Και εκείνος δεν μου γέλαγε. Ακόμα τώρα που πες τους να έρθουν. Γελάστη λοιπόν να με συλλάβουν. Ξέρεις εκείνοι που τρελαίνονται για τους μικρομπελάδες. Όσοι δεν είναι μπάτσι είναι securityάδες. Εκτός κι αν αναλάβουνε που λες οι ειδικοί. Κι έρθουνε κατασκόποι ψυχροπολεμικοί. Ωραία γλέντια. Για να χαμογελώ μου μπορεί και να τρυπώσουνε και μέσα στον όνειρό μου. Κι αν με χαλάσουνε και δεν χαμογελάω. Κάμερα στραμμένη πάνω στις πόλεις στο κέντρο. Κι αφού ο μπάτσος έφτασε στο 1 μέτρο. Παίρνει πόζα και ρωτάει από πού είσαι και πού πας. Γιατί χαμογελάς. Κάμερα στραμμένη πάνω στις πόλεις στο κέντρο. Κι αφού ο μπάτσος έφτασε στο 1 μέτρο. Μου λέει γιατί μιλάς, γιατί τραγούδας, πολύ πολύ μιλάς. Κάμερα στραμμένη πάνω μας. Η μελωδία της παρακμής. Από μπουρδες ρε μεγάλε και παράξενα μιλάς. Όλα μου μοιάζουν ωραία, εσύ γιατί μου το χαλάς. Όλοι χωράμε παντού, γιατί περίεργα κοιτάς. Έφαγες πόρτα τη ζωή μας και γελάς. Σε κοιτάζω τόση ώρα και λέω κάτι μου θυμίζεις. Δεν μπορεί από το πουθενά μόναχο σου να γυρίζεις. Άραξε ρε στη βόλη σου, έλα δίπλα. Σαν πλάτη εγκυμίσου, γιατί τώρα οι ανάσες μας τρομάζουν σαν γραφιές. Και η τύψη στη μου λέει τι θες δεν θες. Τώρα μας πνίγει η συνήθεια. Είναι όλα τόσο ωραία, μοιάζει η ευκολία. Στην εποχή αυτή που ζούμε των μετρίων, βασιλιάδες οι τρελοί των ηλιθείων. Τώρα διαλέγουμε από το ψέμα ένα ψέμα, μα όλα ίδια πιο μεγάλο τώρα ψέμα. Να κυκλώσει μας σκουπίδια τα μισόλογαρκούν. Άκουσε με κάτι ξέρω, έχω πει τόσα πολλά και έτσι πια δεν υποφέρω. Θα στα φτιάξω ένα τραγούδι και την άκρη θα τη βρεις πίσω από τη μελωδία. Την γνωστή της παρακμής. Είναι θέμα ζωή Τώρα πια και ανάγκη εποχή. όχι για Η μένα. ευκολία για μια λύση τη στιγμή. Η ευκολία που μας δέρνει τη στιγμή. Κάν την άκρη δεν βρεις Αντέχεια. λίγο πριν να χάθεις. Χάρισμά σου η μελωδία της παρακμής. Χάρισμά σου η μελωδία της παρακμής. Είναι ελικτοί αρτίστες. Πρώτο τραπέζι και η μιζέρια μας στις πίστες. Υπομονή τον πρίγκιπα της περιμένει σιωπή. Τώρα φωνάζει σαν πεθαίνει. Ο μικρός ξέρει καλά όταν τρέχει που πηγαίνει. Ο μεγάλος δεν θυμάται, προσπαθεί μα δεν μαθαίνει. Ο Θεός ψάχνει τον τρόπο μια συγγνώμη να μας πει. Έχει πρόβλημα ο δέκτης, η επαφή έχει κοπεί.
τα παράσιτα πολλά. Μα θα στήσω μια κεραία στην ταράτσα έτσι για μουρι.